και φίλοι, σας καλωσορίζουμε στην ξεχωριστή μέρα γιορτής της ΚΑΕ Παναθηναϊκός. Μια μέρα μοναδικής τιμής για τους ομαλούς φίλους της ομάδας που συνέβαλαν κανονικά στο να χτιστεί ο κυρίαρχος της Ευρώπης, η πιο επιτυχημένη ομάδα του τελευταίου αιώνα, ο μπασκετικός Παναθηναϊκός μας. Μην έχεις θέση σας, γιατί στην επόμενη ώρα ακολουθεί μια σειρά από ενέργειες που θα σας καθυλώσουν. Θα παρακαλούσαμε να είστε προσεκτικοί, γιατί ο φωτισμός του Θεού θα είναι χαμηλά.